Γρήγορα, τα πρόλαβε. Δεν έχει καλό φωτισμό. Άναψε μαμά εκείνα τα φώτα από πίσω, μπορείς? Ποια φώτα? Του σαλόνιου. Από πού? Από εκεί το καλώδι. Τι? Α, ναι, έτσι ρε γιαγιά. Τώρα είδαμε. Φωτεινέλα λίγο πιο εδώ, είσαι ακριβώς πάνω στη λάμπα και δεν σε βλέπουμε καλά. Έσπασε. Είδες που ήθελες να χαλάσει? Να την και Φωτεινή με το κινητό της. Γεια σου Φωτεινή. Να την και γιαγιά. Ζουζούνι, να σε καλή γιαγιά. Και τη γιαγιά και την Ανάσταση. Πού πας καλέ? Αναστασία, Αναστασία. Το χορεύαμε με τη δεύτερη. Χόρεψε και εσύ σαν τη Φωτεινή. Χόρεψε πολύ. Χόρεψε. Καλή γιαγιά. Αναστασία. Να σε χαρεί η γιαγιά, να σε χαρεί η γιαγιά. Πού είναι η Φωτεινή, χορεύει? Ζουζούνι. Πήγε κάτω το δέντρο. Δεν έκανε ζημιά όμως, ξέρει. Όχι, θέλω να κάνω το δώρο. Αναστασία. Σίγα. Κοίτα, κοίτα που πάει, κοίτα τι. Τι βρήκαμε, τι βρήκαμε. Είχαμε και κάτι ακόμα τέτοιο. Αναστασία, πού πας εκεί παιδί μου? Φύγε από εκεί γρήγορα. Αναστασία, θα σε δείρω. Φύγε από εκεί. Όχι εκεί. Τι είναι το δέντρο εκεί? Ποτέ, τζίζι είναι εκεί. Ναι, Αναστασία. Αναστασία τι λέω εγώ? Φωτεινή. Μαρία, Μαρία.